samustimes.gr. Νέα έγκυρα και έγκαιρα. Τώρα την επόμενη εβδομάδα θα ξεκινήσετε δηλαδή το μεταφορικό σας έργο, έτσι? Αυτό δεν το γνωρίζουμε. Είναι ανοιχτό δηλαδή αυτό ακόμη? Αυτό το θέμα είναι ανοιχτό και δυστυχώς αυτή τη στιγμή τώρα που έρχεται η επόμενη εβδομάδα και ανοίγουν τα σχολεία, από ό,τι ξέρω γενικότερα υπάρχουν πολύ περισσότερα προβλήματα όσο αφορά το κομμάτι αυτό που λέγεται παιδεία. Δηλαδή από ό,τι γνωρίζω προσωπικά, από ό,τι είμαι σε θέση να ξέρω, δεν υπάρχουν και δασκάλια. Από ό,τι έχω ακούσει. Δεν ξέρω αν το έχετε μάθει κι εσείς. Ναι. Δεν υπάρχει το δυναμικό που πρέπει. Πετρέλαια φέτο, από ό,τι ακούγεται, δεν θα υπάρχουν για τα σχολεία και ούτω καθεξής. Και πού θα βγει αυτή η κατάσταση δεν ξέρουμε. Εσείς δηλαδή την Τρίτη θα μεταφέρετε μαθητές? Το ρωτάω για άλλη μια φορά γιατί αντιλαμβάνεστε ότι ζητάει, ότι πολλοί κόσμος κρίνεται από μια απάντηση, έτσι? Βεβαίως, κοιτάξτε να δείτε, πολλοί κόσμος οι άνθρωποι κρίνονται από μια απάντηση, αλλά αυτή τη στιγμή και εμείς που δεν ξέρουμε ακόμα τι γίνεται, είμαι σε θέση να πω τουλάχιστον αυτή τη στιγμή ότι κατά πάσα πιθανότητα δεν θα μεταφέρουμε την Τρίτη παιδιά. Κατά πάσα πιθανότητα. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε κάποια δρομολόγια τα οποία τα στάνταρ τα εκτελούμε και όλα αυτά. Αν θέλει κάποιος, μπαίνει επιβάτης και πάει στη δουλειά του. Από εκεί και πέρα, σαν δρομολόγια, δεν ξέρουμε ακόμα τι γίνεται. Γιατί σκεφτείτε αυτή τη στιγμή ότι έχουμε σήμερα Πέμπτη, αύριο Παρασκευή. Και κανείς δεν έχει έρθει. Ακριβώς. Είτε στο Δήμο είναι η αρμοδιότητα τελικά, είτε στην περιφέρεια, κανένας δεν ξέρει τι γίνεται. Και μάλιστα σήμερα έμαθα και ένα γεγονός, ότι με βάση τα δεδομένα ότι η αρμοδιότητα μένει στους Δήμους, κάποια παιδιά έπρεπε να εγγραφούν σε άλλα σχολεία. Ναι. Τώρα όταν μείνει στις περιφέρειες και μείνει δηλαδή με το παλιό σύστημα, κάποια παιδιά πρέπει να ξεγραφτούν πάλι και να γραφτούν στα παλιά σχολεία. Γιατί αλλάζει ευερυπήν η κατηγορία και ο τόπος μεταφοράς τους. Μάλιστα. Δηλαδή μήλωση η κατάσταση. Δηλαδή γενικότερα μήλωση, δυστυχώς. Samustimes.gr. Νέα έγκυρα και έγκαιρα.